Γεια σας, γεια σας. Τι μου γίνεστε? Λοιπόν, παιδιά, στο προηγούμενο πολύ μικρό βιντεάκι σας προετοίμασα για το τι θα ακολουθήσει. Μην περιμένετε εδώ να αρχίσω να λέω τι είναι οριακή διαταραχή και τι είναι διπολική. Αυτά τα έχουμε πει, υπάρχουν στο κανάλι, τόσο το δικό μου όσο και πολλών πολύ άξιων συναδέλφων, να μην τα ξαναλέω. Οπότε όσοι δεν γνωρίζετε και τώρα ξεκινάτε να συλλέγετε πληροφορίες γύρω από αυτά τα θέματα, ανατρέξτε, αν θέλετε σε μένα, αν θέλετε σε κάποιους άλλους, συνδυαστικά, που είναι ακόμα καλύτερα, έτσι, και μέσα από το δικό σας προσωπικό φίλτρο, τέλος πάντων, να μάθετε 5 πράγματα και από εκεί και πέρα να δείτε πώς θα πορευτείτε αν βλέπετε ότι είτε εσείς είτε κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο έχει κάποια συμπτωματολογία που μπορεί να μοιάζει, με πάρα πολύ προσοχή και χωρίς να βιαζόμαστε, να βάζουμε ετικέτες, έτσι τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές, ότι αυτά χρειάζονται πολύ πολύ μεγάλη προσοχή. Και από μόνοι μας δεν οδηγούμαστε σε συμπεράσματα επειδή μάθαμε 2, 3, 4, 5 πράγματα. Δεν θα αρχίσω λοιπόν να λέω πληροφορίες για συμπτωματολογία κτλ. Βέβαια, εν τη ρήμη του λόγου θα υποθούν κάποια πράγματα όταν θα αναφερθώ σε ομοιότητες, σε διαφορές, αλλά δεν είναι αυτός ο στόχος μας εδώ. Υποτίθεται ότι έχουμε μιλήσει για αυτά και φαντάζομαι ότι σε αυτό το κανάλι, σε αυτό το βίντεο το συγκεκριμένο, περισσότερο θα μπουν άνθρωποι που ήδη γνωρίζουν και απλά τους ενδιαφέρει να ακούσουν πιο συγκεκριμένα πράγματα για ομοιότητες και διαφορές, ώστε να ξεκαθαρίσει λίγο το τοπίο ακόμη περισσότερο γύρω από αυτά. Τι θέλω και τα φοράω τα γέλια, που δεν χρειάζεται ούτε να διαβάσω ούτε τίποτα. Λοιπόν, παιδιά, προετοιμάζω για μια ακόμη φορά, προειδοποιώ ότι πρώτον, αν διακοπεί απότομα το βίντεο, να ξέρετε ότι είναι λόγω έλλειψης αποθηκευτικού χώρου. Σε αυτή την περίπτωση, όσο πιο σύντομα μπορώ, μόλις ξαναβρω ευκαιρία, θα δώσω συνέχεια, έτσι. Το έχετε καταλάβει πια, το έργο το έχετε δει πολλές φορές από μένα αυτό. Δεν προνόησα να δω το αποθηκευτικό χώρο, ήρθα κατευθείαν στο γραφείο και αμέσως έβαλα την κάμερα να γράφει. Δεν ξέρω καν τι γίνεται από αποθηκευτικό χώρο αυτή τη στιγμή, ένα το κρατούμενο, και δεύτερον, επίσης μπορεί να μην προλάβουμε να πούμε όσα πρέπει σε αυτό το βίντεο, γιατί μπορεί να έρθει το πρώτο ραντεβού, οπότε και σε αυτή την περίπτωση να ξέρετε ότι έπεται συνέχεια. Δεν θα το αφήσουμε έτσι. Για να μην χάνω λοιπόν άλλο χρόνο, ξεκινάω καταρχήν λέγοντας το εξής. Και αυτό ισχύει για κάθε περίπτωση, για κάθε διαταραχή. Το ότι μπορεί είτε εμείς, είτε κάποιοι άλλοι άνθρωποι να παρουσιάζουμε μια συμπτωματολογία, σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι πάσχουμε από κάτι, ότι πρέπει ντε και καλά να ανησυχήσουμε και πάει λέγοντας. Απλά, εάν το δούμε χαλαρά και δίχως άγχος, δίχως αυτή την αίσθηση του πανικού, ότι αυτό κάτι μου λέει, εκεί ο τάδε, ο άνθρωπός μου, ο φίλος μου, ο αδερφός μου, ο πατέρας μου, η μάνα μου, το έχει καραμπινάτα. Δεν βγάζουμε συμπεράσματα, παιδιά. Αυτό δυστυχώς το συναντώ πάρα πολύ συχνά. Εντάξει, ανθρώπινο, αλλά από την άλλη το καταλαβαίνουμε, έτσι, υπερβολικό. Όχι. Όπως για όλα τα πράγματα πρέπει να ενημερωνόμαστε ολοκληρωμένα, έτσι και για αυτά τα θέματα, πολύ περισσότερο, έτσι, πρέπει με ηρεμία, με νηφαλιότητα, να συλλέγουμε τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε και από εκεί και πέρα εννοείται ότι απευθυνόμαστε σε έναν ειδικό για να βγάλουμε μια σωστή άκρη. Είτε πρόκειται για μας, είτε για κάποιον άλλο.
Επίσης, να πω και να τονίσω κάτι άλλο, πολύ σημαντικό. Έχει πολύ μεγάλη σημασία πώς αντιλαμβάνεται ο καθένας από εμάς τα πράγματα. Λιγότερο ή περισσότερο αντικειμενικά. Περισσότερο ή λιγότερο υποκειμενικά. Δηλαδή, όταν, πολύ συνηθισμένο, όταν προέρχομαι από ένα οικογενειακό πλαίσιο που με είχε μάθει διαρκώς στο πρόσεχε, μην ανοίγεσαι εύκολα, μην παίρνεις πρωτοβουλίες πέρα από τις δυνάμεις σου και βέβαια σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει λατρεία, υπερθύαλη, σε παροιμίες του τύπου «Κάλιο πέντε και στο χέρι παρά 10 για καρτέρι», «Φασούλι, φασούλι γεμίζει το σακούλι» και έτσι πάει λέγοντας αυτά τα ωραία, τα υπέροχα, που δεν ακυρώνω την υπέροχη σημασία τους κάποιες φορές, έτσι. Και όλες αυτές οι ρίσεις του λαού μας έχουν νόημα, έχουν βάση, έχουν σημασία. Φτάνει να μην τις τεντώνουμε και τις στάνουμε στο άλλο άκρο, έτσι. Και τις χρησιμοποιούμε για να καλύψουμε και να ωρεοποιήσουμε. Συγγνώμη γιατί κάτι μου έβγαλε τώρα. Χαμηλή στάθμη. Έχουμε και αυτό το πρόβλημα. Δεν το έχω φορτίσει όσο έπρεπε. Ελπίζω να μην μας αφήσει όμως, τουλάχιστον αυτό θεωρώ ότι μέχρι να πούμε 5 πράγματα είναι εξασφαλισμένο. Ελπίζω. Τέτοιου τύπου ρίσεις λοιπόν πολλές φορές τις χρησιμοποιούμε για να ωρεοποιήσουμε τη δική μας μιζέρια, τη δική μας ατολμία και τη δική μας και καλά πεποίθηση ότι για να βοηθήσουμε τα παιδιά μας ως γονείς πρέπει να φρενάρουμε τη δημιουργικότητά τους, να φρενάρουμε την πίστη τους στον εαυτό τους. Παιδιά μου, συγχωρήστε με, διακόπηκε όπως καταλάβατε. Θα προσπαθήσω να τα δέσω αυτά τα δύο, οπότε να δείτε στο καπάκι αυτό το δεύτερο. Κάτι μου βγήκε, αποθηκευτικός χώρος ήταν, τέλος πάντων το άδειασα απειροελάχιστα, οπότε δεν έχω πολύ περιθώριο ακόμη. Αλλά θα το αφήσω να κλείσει μόνο το ρε παιδί μου, αν είναι, και σε κάποια άλλη φάση θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι πρέπει να λάβουμε υπόψη μας το οικογενειακό πλαίσιο από το οποίο προερχόμαστε. Εάν μας έχει μάθει σε ρίσεις του τύπου κράτα ρε παιδί μου πισινή για ορισμένα πράγματα και μην τολμάς εύκολα και τα πράγματα εκεί έξω είναι δύσκολα και δεν είσαι σε θέση κτλ. Εκεί, όταν ακούμε για παράδειγμα, όταν προερχόμαστε από ένα τέτοιο περιβάλλον, έτσι, και έρχομαστε τώρα εδώ και ακούμε αυτά που θα πούμε, ότι είτε στη διπολική διαταραχή, όπου καταλαβαίνουμε από τον ορισμό δίπολο, έτσι, άρα ακραίες καταστάσεις, είτε λοιπόν στη διπολική είτε στην οριακή, που και πάλι από ορισμό καταλαβαίνουμε ότι αναφερόμαστε σε οριακές καταστάσεις. Ένας άνθρωπος που έχει μάθει κάτι φυσιολογικό, κάτι υγιές, κάτι για το οποίο πρέπει να τολμάμε, να το ζούμε και ότι δεν είναι ακραίο φυσικά, έχει μάθει σε αυτόν τον τρόπο σκέψης και αντίληψης ότι εδώ πέρα δεν ξέρω αν με παίρνει και εγώ το έκανα. Παράδειγμα, πήρα την πρωτοβουλία να στείλω, λέω τώρα, μου ήρθε κάτι τυχαία, ένα βιογραφικό σε αυτή την επιχείρηση που μάλλον καβάλισα το καλάμι για να θεωρώ ότι θα με πάρουν από εκεί, ποια είμαι εγώ που θα με πάρουν εκεί, και υπερεκτίμησα τις δυνατότητές μου κτλ. Και εκεί παίρνουν άλλα άτομα και όχι εμένα που ποια είμαι εγώ κτλ. Οπότε αν έχω τολμήσει, λέμε τώρα κάτι τέτοιο, που ο κύκλος μου μιλάει σε αυτό το πλαίσιο ότι καλά, εκεί βρήκες να κάνεις βιογραφικό, βρες μια άλλη δουλειά να βγάζεις τα προστοζήν και άστο αυτό ρε παιδί μου, αποκλείεται να σε πάρουν από εκεί, και εγώ το έχω τολμήσει στο μεταξύ,
Αν τώρα ακούω αυτό το βίντεο και βλέπω ότι ναι, είτε στη μία είτε στην άλλη, θα δούμε σε ποιες περιπτώσεις, όταν ξεπερνάω τα όρια μου και λειτουργώ με έναν τρόπο πιο οριακό, πιο ακραίο, μπορεί να είναι ένα σύμπτωμα μιας αλφα κατάστασης. Αν εγώ έχω ζήσει μέσα σε ένα πλαίσιο, αυτόματα κάτι φυσιολογικό μπορεί να το βαφτίσω παθολογικό. Έτσι. Και δεν χρειάζεται να αναφερθώ σε άλλο παράδειγμα, νομίζω ότι καταλάβατε τι εννοώ. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το background. Στο πώς θα ακούσω κάποια πράγματα και πώς θα τα αντιληφθώ και αν με αγγίζουν ή όχι. Γι' αυτό σε αυτή την περίπτωση, παιδιά, σας θερμό παρακαλώ, έτσι. Μην παιδεύεστε και μην βασανίζεστε για το αν ανήκετε ή όχι κάπου, ή έστω αν κάποια συμπτωματολογία σας αγγίζει έστω και ελάχιστα, οπότε πρέπει να το δείτε προς βελτίωση, άσχετα αν μπαίνει ή όχι διάγνωση, απευθυνθείτε σε έναν ειδικό. Σε έναν συνάδελφο που σας εμπνέει εμπιστοσύνη. Μην κάθεστε να παιδεύεστε, χωρίς λόγο. Και ξαναλέω με την ευκαιρία ότι καταλαβαίνω, ειδικά στις μέρες μας είναι πάρα πολύ δύσκολο το οικονομικό κομμάτι. Ωραία μας τα λες, Κατερίνα, αλλά για ρώτα μας εδώ αυτό το πράγμα χωλαίνει, είναι δύσκολο. Πώς? Παιδιά, έχουμε πει πολλές φορές στο παρελθόν ότι κάθε δήμος διαθέτει κοινωνική υπηρεσία, διαθέτει και ψυχολόγο και κοινωνικούς λειτουργούς, έτσι, όπου μπορείτε να απευθυνθείτε, να ζητήσετε ένα ραντεβού με ένα ψυχολόγο, είτε με ένα ψυχίατρο, οτιδήποτε, έτσι. Έχει ανάγκη ο καθένας οποιαδήποτε στιγμή. Και αυτό, εντάξει, μπορεί να μην είναι δωρεάν, δεν είναι δωρεάν στις περισσότερες περιπτώσεις, αν και υπάρχουν κάποιοι δήμοι που μπορεί και δωρεάν να το προσφέρουν, έτσι, να προσφέρουν αυτή την υπηρεσία, δεν το αποκλείω, αλλά συνήθως δίνεις ένα ποσό της τάξης των 5 ή των 10 το πολύ ευρώ στην κάθε συνεδρία. Έτσι, δεν συγκρίνεται λοιπόν με τα ποσά που μπορεί να ζητήσει ένας ιδιώτης, αν και εκεί έχουμε πει ότι μπορείτε να κάνετε μια έρευνα αγοράς, υπάρχουν διάφορα επίπεδα αμοιβών, έτσι. Υπάρχουν συνάδελφοι που πληρώνονται με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο. Ψάξτε το. Δεν είναι λοιπόν εκεί το πρόβλημα. Έτσι, στεναχωριέμαι όταν το ακούω. Όταν πραγματικά νοιάζομαι για τον εαυτό μου ή για έναν άλλον δικό μου άνθρωπο που νιώθω ότι μπορεί να πάσχει από κάτι και μπορεί αυτό να αντιμετωπιστεί, νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος να συνεχίζει μια ταλαιπωρία. Έτσι, που δεν αφορά μόνο το πρόσωπο για το οποίο χαρακτηρίζεται από μια συγκεκριμένη κατάσταση, είναι και το περιβάλλον γύρω του. Επηρεάζονται όλοι οι άνθρωποι που συναναστρέφονται με αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, παιδιά, το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να πω, για να μπω στο θέμα πια επιτέλους, είναι ότι όντως αυτές οι δύο καταστάσεις μοιάζουν, δηλαδή είναι ανθρώπινο να τις συγχέουμε, γιατί και στη μία περίπτωση μιλάμε για διπολική διαταραχή, έτσι που εδώ έχουμε μια διαταραχή διάθεσης, μια συναισθηματική διαταραχή, που παίζει σε δίπολο ανάμεσα, έτσι. Είναι ανάμεσα σε δύο ακραίους πόλους, ανάμεσα στην κατάθλιψη και στην μανία ή σε υπομανιακές καταστάσεις. Δεν θα μπούμε, είπαμε, σε λεπτομέρειες τώρα. Όσοι δεν γνωρίζετε, ανατρέξτε στα αντίστοιχα βίντεο για να δείτε για τι καταστάσεις μιλάμε. Επομένως, και εδώ μιλάμε για ακραίες καταστάσεις και στην οριακή διαταραχή, όπου εδώ μιλάμε για διαταραχή προσωπικότητας, πάλι μιλάμε για καταστάσεις που φτάνουν σε οριακή φάση. Εξού και η οριακή διαταραχή. Επομένως, εννοείται ότι αυτές οι δύο καταστάσεις μοιάζουν, γιατί στη μεν πρώτη περίπτωση η διάθεση παίζει ανάμεσα σε δύο συγκεκριμένους πόλους συναισθηματικών καταστάσεων, και στην διαταραχή προσωπικότητας, στην οριακή διαταραχή, έχουμε έντονες συναισθηματικές μεταπτώσεις, που έχουν να κάνουν όμως περισσότερο με την προσωπικότητα του ανθρώπου. Κυρίως, κατά βάση, με την προσωπικότητα του ανθρώπου, αν θέλετε, με στοιχεία του χαρακτήρα του. Στην πρώτη περίπτωση, λοιπόν, έχουμε, για να πούμε, από τη μια είπαμε τις ομοιότητες, ας πούμε και μια βασική διαφορά ως προς αυτό. Στην πρώτη φάση έχουμε να κάνουμε με ένα φαύλο κύκλο
ακραίων εναλλαγών διάθεσης, από μανία ή υπομανιακές καταστάσεις σε κατάθλιψη, όπως το ενδιάμεσο παίζει μια υποτιθέμενη ουδέτερη συναισθηματική φάση, που δεν τη λες όμως ακριβώς ουδέτερη, έτσι, και δεν τη λες και υγιή σε καμία περίπτωση, αλλά τέλος πάντων δεν υπάρχουν αυτές οι ακραίες φάσεις. Και στη δεύτερη περίπτωση έχουμε να κάνουμε με στοιχεία του χαρακτήρα πια, που ταλαιπωρούν πάρα πολύ τον άνθρωπο για πάρα πολλά χρόνια. Ομοιότητα πάλι, έτσι. Και στις δύο περιπτώσεις το background του οικογενειακό παίζει πολύ μεγάλη σημασία. Επίσης, ενδέχεται να υπάρχει και ένας βαθμός κληρονομικότητας. Περισσότερο στην πρώτη περίπτωση, λιγότερο στη δεύτερη, αλλά δεν το αποκλείουμε καθόλου. Απλά στη δεύτερη περίπτωση, περισσότερο έχει να κάνει με τα άτομα με τα οποία αγαλουχηθήκαμε, έτσι, το οικογενειακό μας πλαίσιο, και κάποιες συμπεριφορές στις οποίες εθιστήκαμε από άλλους ανθρώπους και κατά κάποιο τρόπο περνάνε και σε εμάς, αλλά όχι βάσει κληρονομικότητας, αλλά βάσει βιωμάτων, καθημερινότητας. Έτσι βλέπαμε μία σειρά από συμπεριφορές από δικά μας άτομα και υπόγεια ύπουλα περάστηκαν και σε εμάς, δίχως όμως να είναι δικό μας κομμάτι. Ό,τι δεν καταλαβαίνετε από αυτά που λέω, εννοείται μου γράφετε από κάτω, ρωτάτε, έτσι, και θα κάνω με την πρώτη ευκαιρία ένα βίντεο να απαντάω σε αυτά τα πράγματα που θα με ρωτάτε. Συγχωρέστε με που δεν θα απαντήσω κατηδίαν στον καθένα ξεχωριστά στα σχόλιά του, στις ερωτήσεις του, αλλά θα προσπαθήσω να κάνω βίντεο όπου θα απαντώ όπως μπορώ και όσο γνωρίζω, έτσι, και εκεί που γνωρίζω. Και οι δύο, συγγνώμη, συγχωρέστε με να πω κάτι άλλο πρώτα, που είναι πολύ σημαντικό. Παιδιά, δεν αποκλείεται και η περίπτωση να συνυπάρχουν αυτές οι δύο καταστάσεις. Δηλαδή, το άτομο να ταλαιπωρείται και από διπολική διαταραχή και από οριακή διαταραχή. Δεν το αποκλείουμε καθόλου αυτό. Μάλιστα, σύμφωνα με μία έρευνα που είχε γίνει το 2013, τα αποτελέσματα είχαν δείξει ότι από όλους τους ανθρώπους που πάσχουν είτε από τη μία είτε από την άλλη κατάσταση, σε ένα 10% υπήρχε συνοσηρότητα. Σε κάποιες περιπτώσεις υπήρχε με την οριακή διαταραχή συνοσηρότητα με διπολική διαταραχή τύπου 1, συγχωρέστε με, κάτι βγήκε πάλι εδώ, είναι εξαιρετικά χαμηλό το ποσοστό, αλλά θα το κλείσω σε λίγο, οπότε θα προλάβουμε. Και σε ένα άλλο ποσοστό υπήρχε οριακή διαταραχή που υπήρχε συνοσηρότητα με διπολική διαταραχή τύπου 2. Οπότε ναι, μπορεί να συνυπάρχουν και αυτά, να συνυπάρχουν και τα δύο. Και θέλει πολύ μεγάλη προσοχή όταν θα απευθυνθούμε σε έναν ειδικό, να χτυπήσουμε πραγματικά την πόρτα ενός ειδικού που γνωρίζει πολύ καλά τα θέματα αυτά και μετά από πολύ προσεκτική παρακολούθηση του ατόμου, μετά από αρκετές συνεδρίες, να καταλήξει σε μια σωστή διάγνωση. Είναι το α και το ω η σωστή διάγνωση, δεν χρειάζεται να το πω. Νομίζω δεν πρέπει να προχωρήσω άλλο, δεν θα προχωρήσω άλλο, θα βάλω άνω τελεία εδώ. Συγχωρέστε με, είπα πολύ λίγα, αλλά νομίζω είναι σημαντικά για αρχή. Να αρχίσουμε λίγο να καταλαβαίνουμε πόσο μοιάζουν αυτές οι δύο καταστάσεις, αλλά και ότι έχουν και σημαντικές διαφορές. Με την πρώτη ευκαιρία, παιδιά μου, θα το συνεχίσουμε, έτσι. Σας φιλώ, ό,τι θέλετε μου γράφετε από κάτω, ό,τι ερώτηση, ό,τι προβληματισμό, και ό,τι άλλο γενικότερα θέλετε να μου πείτε, να μου επισημάνετε, έτσι, εδώ είμαστε. Σας φιλώ, έπεται και συνέχεια λοιπόν με την πρώτη ευκαιρία. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Γεια σας.